Άκου να σου πω, παιδάκι μου, στην ιατρική τόσα χρόνια είδα ένα πράγμα. Οι περισσότεροι θέλουν να νιώσουν καλύτερα, αλλά ούτε μέχρι το ψυγείο δεν περπατάνε χωρίς γκρίνια. Και μετά με ρωτάνε, γιατρέ, γιατί πονάω, γιατί είμαι κουρασμένος, γιατί δεν σηκώνεται το ηθικό μου. Τι να σου πω κι εγώ. Άμα η μόνη άσκηση που κάνεις είναι να πατάς refresh στο Instagram, το σώμα σου θα σε εκδικηθεί. Το περπάτημα, παιδί μου, είναι το πιο παρεξηγημένο φάρμακο. Δεν το πουλάνε στο φαρμακείο, δεν χρειάζεται συνταγή και δεν έχει παρενέργειες εκτός αν σκοντάψεις. Αλλά και αυτό δικό σου φταίξιμο είναι, όχι του περπατήματος. Ξέρεις τι κάνει. Ανοίγει πνευμόνια, καθαρίζει μυαλό, φτιάχνει διάθεση και ρυθμίζει νεύρα. Νεύρα. Ναι, γιατί ο περισσότερος κόσμος έχει νεύρα. Όχι από τη ζωή, από το καθισιό. Και ξέρεις τι λέω πάντα. Ο άνθρωπος που δεν περπατάει κάνει το σώμα του Airbnb για το άγχος. Περπάτα λίγο κάθε μέρα και ξαφνικά κοιμάσαι καλύτερα, δουλεύει καλύτερα το έντερο. Το μυαλό σταματάει να κάνει την τρομπέτα και το σώμα σου λέει επιτέλους, με θυμήθηκε. Βλέπεις, παιδί μου. Και το περπάτημα είναι σαν τον παλιό καλό φίλο. Δεν ζητάει τίποτα. Αλλά σου δίνει τα πάντα. Και άμα το αρχίσεις, σε έναν μήνα δεν θα σε προλαβαίνουν ούτε τα προβλήματά σου.